μεταλλά. Εννοείται τι. Ο παλιός, τώρα θα το έχουμε γυρίσει. Heavy μεταλλάς είσαι. Παλιός. Τι είναι, τι είπα, τι είναι. Αλήθεια. Τι? Αυτός εμένα μου άρεσε με Παντέρα, Down, Σας βγάζω, ναι. Διαρκούσεις της διακοπής ότι μεταξύ σας συνεννοείστε. Λέει, είμαστε kreative. Βεβαίως θα σας βγάλω. Στην καλή. Γιατί έχετε σύγκρουση συμφερόντων. Πήγα να μου κάνει στο κεφάλι και ήταν δύο εσνοέματα και... Τι θέλετε κύριε Λαζαρίδη να σας πω για τον πατέρα μου, για πείτε το λίγο en κάμερα. Αυτό θα πάει πάρα πολύ καλά. Τι θέλετε κύριε Λαζαρίδη να σας πω για τον πατέρα μου. Τι είπατε κύριε Λαζαρίδη για τον πατέρα μου, για πείτε μου. Θρασίδηλε. Τι είπατε. Λέω ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι λένε ότι συνδέουν. Τι είπατε. Αυτό προσπαθώ να σας πω τι είπα. Πες μου Θρασίδηλε τι είπες για τον πατέρα μου. Πες μου Θρασίδηλε τι είπες για τον πατέρα μου. Τον βρήκατε αυτόν τον άνθρωπο. Πες βρε Θρασίδηλε τώρα πες. Πες τι είπες για τον πατέρα μου. Πες Λαζαρίδη τι είπες για τον πατέρα μου. Να δει ο κόσμος ποιος είσαι. Να δει ο κόσμος. Δεν τρέπεστε ρε! Δεν τρέπεστε ρε! Πες τι είπες, πες το τώρα. Πες το τώρα. Πες να δει ο κόσμος ποιος είσαι. Κομματόσκυλα! Μυαλό δεν θα βάλετε ποτέ! Ποτέ δεν θα βάλεις μυαλό, αμετανόητε! Χαλβά, χαλβά! Πες να δει ο κόσμος ποιος είσαι. Κατάλαβε λοιπόν όλος ο κόσμος ποιος είναι ο Μακάριος Λαζαρίδης.